Γεια σας, καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σήμερα στην εκδήλωση του το Look at the X. Πολύ όπως ανεβαίνετε τη σκάλα ρωτήσαν η εκδήλωση για τα αυγά. Είσαστε στο σωστό μέρος. Λίγο για να σας πω το πού έχετε έρθει και πού είναι ο χώρος που έχετε φτάσει. Εδώ είναι το Impact Hub Athens. Πρόκειται για μια κοινότητα ανθρώπων που ασχολούνται με υπεύθυνες και βιώσιμες πρωτοβουλίες γύρω από τα θέματα του περιβάλλοντος, της κουλτούρας, της τεχνολογίας, του πολιτισμού. Οπότε είναι ένα παγκόσμιο δίκτυο το οποίο είναι τοπικά συνδεδεμένο, βρίσκεται σε 64 πόλεις στον κόσμο, από Σαν Φρανσίσκο, σε Σιγκαπούρη, Άμστερνταμ, Ζηρίχη. Και ο σκοπός του είναι να φέρει κοντά ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να φέρουν θετική κοινωνική αλλαγή μέσα από την κοινωνική καινοτομία. Έτσι, στο κομμάτι της καινοτομίας λοιπόν και κάτω από αυτή τη θεματική, μετά από μια συνομιλία μας και με τον Χρήστο για την εκδήλωση εδώ για το Look at the X, να φιλοξενήσουμε. Σας εύχομαι από την πλευρά μου, εγώ είμαι ο Δημήτρης, ότι η απορία έχετε για το χώρο και για την κοινότητα του Hub είμαστε προσβάσιμοι και μας βρείτε κάπου around. Θα ήθελα να καλωσορίσω τα παιδιά και την ομάδα εδώ της παραγωγής. And first of all, I will switch now easily to English. I will just give you a welcome to the people there. And introduce you to Andrea, who will pass it on and explain you a little bit the agenda and the process of the day. Kalimera, everybody. That's all my Greek, so don't get too excited. Today we will have a quick culinary presentation, culinary demonstration of a few dishes which Chef Marcos is going to prepare for us, showing to which points to pay attention choosing the yes and the coding of the yes, what we are going to present here today. This campaign, which calls Look at the Egg, is initiated by Bulgarian Association of Agriculture Producers and supported by Bulgarian Ministry of Agriculture and European Commission. After the culinary presentation, we will have a quick break for coffee and cigarettes, whoever wants what, and then we will have a few nice presentations from the scientific side. Not extremely scientific, so don't worry, don't run away, because after this seminar we will have a nice buffet altogether. So we will enjoy some food and drinks prepared for us by Hub and the other company which is taking care of the catering. I wish you a pleasant day, and I pass the word to Chef Marcos. Thank you. Ναι, καλημέρα και από μένα, γεια σας. Είμαι ο Μάρκο Ρώση. Δεν σας κρύβω ότι έχω λίγο τρακ, γιατί δεν έχω ξαναμαγειρέψει τόσο πολύ κοινό, αλλά θα περάσουμε κατευθείαν στο ψητό. Θα σας παρουσιάσω 4 συνταγές. Η μία συνταγή είναι Benedict, αυγά με σάλτσα Ολλανδές. Η δεύτερη συνταγή είναι καρμπονάρα χωρίς κρέμες, πάλι με κρόκο αυγού. Μετά θα φτιάξουμε τυπικά αυγά με κατσικίσιο τυρί, ντοματίνια και δυόσμο. Και τέλος θα κάνουμε pancakes με maple syrup και άγρια φρούτα του δάσους. Όλες αυτές οι συνταγές εννοείται πως είναι με αυγά. Έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν. Να ξέρετε ότι οι συνταγές αυτές τις έχω προσαρμόσει έτσι ώστε να μπορείτε να τις κάνετε στο σπίτι, αν θέλετε. Θα ξεκινήσουμε με τα αυγά Benedict. Αυτό που θα κάνουμε είναι να κάνουμε τη σάλτσα Ολλανδές. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θα ξεχωρίσουμε 2 λοκάρια. Θα τα βάλουμε σε μια μπασίνα. Για να μην μας κόψει ο Ολλανδές, μπορούμε να βάλουμε λίγο μουστάρδα. Αυτό έχει την ιδιαιτερότητα να μην σου κόβει λόγω
βουτύρου. Έχουμε λιώσει βούτυρο και έχουμε κρατήσει μόνο το καθαρό το βούτυρο, έχει κάτσει κάτω το γάλα, όπως βλέπετε. Η βάση της Ολλανδές είναι το βούτυρο, τρόκος αυγού και χυμό λεμόνι. Ρίχνουμε λίγο χυμό λεμόνι. Και ανακατεύουμε. Μπορούμε να ρίξουμε λίγο κρύο νερό. Για να γίνει πιο ωραίο. Ο κρόκος δεν πρέπει να ψηθεί, γιατί θα γίνει μελέτα προφανώς. Οπότε, λίγο πριν φύξει, το αφαιρούμε από τη φωτιά και το βάζουμε σε μια κρύα επιφάνεια, όπως ένα κατσαρολάκι που βάζει κρύο νερό, και ξεκινάμε να ρίχνουμε σιγά σιγά το βούτυρο. Αρχίζει και πίνει σιγά σιγά οι Ολλανδές και θα τις σερβίρουμε σε λίγο αφού ξεκινήσουμε με τα φωσέ αυγά. Λοιπόν, σας ακούγεται λίγο δύσκολο να φτιάξετε φωσέ αυγά, αλλά δεν είναι. Λοιπόν, έχουμε βάλει μια κατσαρόλα με νερό, ξύδι και αλάτι. Το ξύδι και το αλάτι θα βοηθήσει να μην σπάσει το αυγό φωσέ μέσα στην κατσαρόλα. Έχουμε ζεστάνει το νερό, δεν το έχουμε όμως βράσει. Ανακατεύουμε το νερό. Σπάμε ένα αυγό για αρχή. Αυτό μας έσπασε τελείως. Και αυτό μας έσπασε τελείως. Θα μείνουμε χωρίς να βγάλει το τέλος, το βλέπω. Λοιπόν, πρέπει να βάλουμε το αυγό σε ένα μπολάκι μέσα, γιατί αν το ρίξουμε κατευθείαν στην κατσαρόλα θα σπάσει το αυγό. Αυτό που κάνουμε είναι να ανακατέψουμε πάρα πολύ γρήγορα με το σύρμα το νερό που είναι μέσα στην κατσαρόλα, έτσι ώστε να δημιουργηθεί μια δίνη. Θα ρίξουμε το αυγό στο κέντρο και με τη δίνη θα εγκλωβίσει το ασπράδι το βρόκο. Οπότε περιμένουμε σιγά σιγά να γίνει το πρώτο μας αυγό. Το βοηθάω και εγώ λίγο. Δεν πρέπει να βράσει το νερό, πρέπει να είναι ζεστό. Αφήνω την Ολλανδές στο πλάι και παίρνω ένα τηγάνι. Αυτά εδώ πέρα είναι English muffins. Τα φτιάχνουμε στην Αγγλία, η βάση τους είναι γιαούρτι και αλεύρι καλαμποκιού. Τα έχω φτιάξει από πριν. Θα τα κόψω στη μέση. Και αυτά είτε να τα φρονίσεις μπορείς, είτε να τα βάλεις στο τηγάνι και να ζεσταθούν. Θα βάλω και 2 φέτες μπέικον.
είναι έτοιμο, πάμε να βάλουμε και το άλλο αυγό, μέχρι να ψηθούν τα υπόλοιπα υλικά μας. Ελπίζω να πεινάτε γιατί μετά θα πάμε κιόλας. Μας έσπασα αυτό, παιδιά. Λοιπόν. Έχουμε τουλάχιστον ένα από τα δύο λαμπρά, δεν μας πειράζει. Θα ρίξουμε λίγες άλλες λαμπρές. Θα βάλουμε λίγο σχοινόπρασο. Συνταγή, βάζα, και πάμε για τη δεύτερη συνταγή. Θα είναι καρμπονάρα. Για την καθυστέρηση. Η καρμπονάρα που θα φτιάξω δεν έχει κρέμα γάλακτος. Έχει καπνιστή παντσέτα, η οποία είναι αυτή εδώ πέρα, που κάνει τώρα να τη δείτε. Παρμεζάνα, πιπέρι φρέσκο, και φυσικά τα ζυμαρικά μας τα οποία είναι σπαγγέτι και τα έχω ήδη προβράσει για να μην κάνουμε χρόνο. Βάζω το νερό να βράσει και κόβω την παντσέτα σε μικρά κομμάτια. Είναι και ψηλό τη λεπτά, όπως βλέπετε. Χρησιμοποιήσουμε λίγο ελαιόλαδο, λίγο. Και θα ρίξουμε την παντσέτα να πάρει χρώμα.
Σε μια μπαζίνα θα ρίξω 2 κροκάδια. Παράλληλα συνταρρίζουμε, μασάωνε, ρίχνουμε πιπέρι, δεσκοτημένο, αρκετό. Οι συγκεκριμένοι συνταγοί λένε ότι ήταν από τους καρβουνιάριδες που δεν είχαν λεπτά και το πιπέρι σημαίνει το κάρβουνο που ρίχνουν από πάνω στο τέλος. Λοιπόν, και παρμεζάνα. Στην Ιταλία βάζουν πεκορίνο. Εμείς βάζουμε παρμεζάνα. Επίσης στην Ιταλία βάζουν μάγουλα. Εμείς βάλαμε παντσέτα καπνιστή. Είναι πιο ελαφρύ, έτσι. Ρίχνουμε λοιπόν την παρμεζάνα. Και έχουμε τα ζυμαρικά μας εδώ πέρα βρασμένα, προβρασμένα μάλλον. Θα τα ρίξουμε για μισό λεπτό μέσα να πάρουμε μια βράση. Ανακατεύουμε. Ησυχία. Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα στο τηγάνι που έχουμε τσιγαρίσει την παντσέτα, τα ζυμαρικά μας, μαζί με λίγο νερό. Λίγο αλάτι και λίγο βούτυρο μέσα στην μπασίνα. Μόλις πιούν αρκετά υγρά, πρέπει να τα πίνουν όλα, ρίχνουμε κατευθείαν μέσα στην μπασίνα για να κατέβουμε γρήγορα τα ζυμαρικά μας, μαζί με τα υπόλοιπα υλικά. Ο κρόκος αυγού ψήνεται με τη θερμοκρασία που έχουν πάρει τα ζυμαρικά μας, όπως με το καυτό νερό. Μπορούμε να τελειώσουμε με λίγο πιπέρι και είναι έτοιμο και αυτό το πιάτο. Αυτός δεν θα χωρέσουμε εδώ πέρα, αλλά θα το βρούμε πώς το κάνουμε. Λοιπόν, η επόμενη συνταγή είναι αυγά φυτιτά, τα οποία θα τα μαγειρέψουμε με λίγο κατσικίσιο τυρί, ντοματίνια και δυόσμο. Βάζουμε λοιπόν το τηγάνι και παίρνουμε τα ντοματίνια. Τα έχουμε δίνει τα ντοματίνια μας.
Λοιπόν, ρίχνουμε λίγο ελαιόλαδο. Χαμηλώνουμε τη φωτιά. Και ρίχνουμε το ματίνι. Λίγο αλάτι. Και πιπέρι. Λίγο ελαιόλαδο ακόμα γιατί το έχει και όλο. Μην φοβάστε. Φυγαρίσουμε λοιπόν τα ματίνια ίσα-ίσα για να μαραθούν. Δεν θέλουν να γίνουν σάλτσα. Θα ρίξουμε 3 αυγά σε αυτή τη συνταγή. Τα συγκεκριμένα αυγά που έχουμε είναι με κωδικό, όπως πρέπει να είναι όλα τα αυγά. Είναι λογοστοιχείας και είναι από την Ελλάδα. Τι σημαίνει λογοστοιχείας? Τα κοτοπουλάκια είναι σε ένα κλουβί λιγότερο από ένα τετραγωνικό, όπου έχουν το χώρο τους, μπορούν να χαλαρώσουν, μπορούν να ξυθούν άνετα και δεν υπάρχει φόβος στο να τσακωθεί με κάποιο άλλο κοτόπουλο ή να κολλήσει κάποια ασθένεια. Λοιπόν, ανακατεύουμε τα αυγά. Ρίχνουμε λίγο κατσική σιωπηρή. Και λίγο βιώσουμε. Και αυτή η συνταγή είναι έτοιμη. Είναι κάποιος στην παραγωγή εδώ πέρα. Ο Χρήστος μήπως? Όχι. Ωραία, δεν πειράζει. Τώρα να βάλουμε και μια καπαρότια. Ναι, Χρήστο, σε παρακαλώ πολύ, αν μπορείς να μου κλείνεις το τηγάρι. Ή μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Απλά δεν έχουμε οργανώσει ένα το χώρο μου, όπως βλέπετε. Μπορώ να το σκουτίσω το τηγάρι. Δεν πειράζει. Ευχαριστώ όμως πολύ. Λοιπόν, πάμε για μια τελευταία συνταγή. Που μάλλον θα σας αρέσει πολύ, είναι τα pancakes. Σας αρέσουν τα pancakes? Ωραία. Λοιπόν, σε αυτή τη συνταγή θα χρησιμοποιήσουμε 5 κωδικοποιημένα αυγά. Ίσα ίσα τα αυγά. Λίγο αλάτι. Κάπου από τη ζάχαρη. Δεν θυμάμαι, είναι εδώ η ζάχαρη.
baking powder. Θα μου πείτε πώς δουλεύω έτσι. Άμα μαγείρευα σε σπίτι, έτσι θα δουλεύα. Αν δούλευα σε επαγγελματική κουζίνα και μαγείρευα, θα ήταν πολύ πιο καθαρά, να ξέρετε. Γι' αυτό και οι μάγειρες δεν μαγειρεύουν στο σπίτι, να ξέρετε επίσης. Όχι όλοι. Λοιπόν, χτυπάμε τα αυγά και θα χρησιμοποιήσουμε φαρινά. Αλεύρι φουσκώνει μόνο του δηλαδή. Θα το προσκυνήσουμε για να μας κολλιάσει. Και θα ρίξουμε το γάλα. Ανακατεύουμε καλά. Θα πρέπει η περιεκτικότητα να είναι, θα σας δείξω λίγο βασικά πώς θα είναι, γιατί δεν είναι έτοιμος, αλλά θα πρέπει να είναι αχύρευτο όλο το μείγμα για να μπορέσει να το σκώσει. Αν είναι αραιό, θα γίνει σαν κρέπα και εμείς δεν θέλουμε να γίνει σαν κρέπα, θέλουμε να γίνει φουσκωτό το pancake. Θα ανακατεύουμε και ρίχνουμε και άλλο αλεύρι. Θα μαγειρέψει μαζί μας. Λοιπόν, θα ρίξουμε λίγο αλεύρι ακόμα, γιατί θα θέλουμε λίγο πιο κρυφτό να είναι το μείγμα μας. Μπορεί να είναι αρκετά απεκτό το μείγμα μας και έτσι πρέπει να είναι. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε είναι να ανάψουμε και τα δύο τηγάνια για να γλιτώσουμε χρόνο. Μπορούμε να ρίξουμε λίγο βούτυρο στο τηγάνι για να μην μας χωρίζει. Pancake. Λοιπόν, έχουμε μια κουτάλα για να βάλουμε το μείγμα μας στο τηγάνι. Το βλέπετε πώς είναι. Είναι αρκετά απεκτό. Βάζουμε μια γενναιόδια κουταλιά και περιμένουμε να ψηθεί. Θα περιμένουμε λίγο. Θα έχουμε λίγο χρόνο βέβαια για να ψηθεί. Ελπίζω να μην βαρεθείτε μέχρι τότε. Με την κουτάλα φτιάχνουμε το pancake να είναι στρογγυλό.
Στείλουμε το pancake, περιμένουμε να ψηθεί από την μια πλευρά και το γυρνάμε για να τα σερβίρουμε. Εκτός αν θέλετε να κάνουμε άλλες δύο δόσεις. Ένα και ένα ακόμα. Γυρίσαμε τα pancakes, περιμένουμε να ψηθούν και από τις δύο πλευρές. Και από την άλλη πλευρά μάλλον. Χαμηλώνουμε μας καεί. Εάν πάρει πάρα πολύ χρώμα, πάνω να πει ότι έχει δυνατή φωτιά και δεν θα ψηθεί από μέσα. Γι' αυτό λοιπόν χαμηλώνουμε και κάνουμε λίγη υπομονή. Κάντε λίγη υπομονή, θα φτιάξουμε άλλη μία δόση και μετά τελειώσαμε. Μετά πρώτα. Τα pancakes μπορείτε να τα φάτε και με μέλι εννοείται. Εγώ επιλέγω μέλι γιατί μου αρέσει περισσότερο κάποιες φορές. Μέλι έτρωγα τόσα χρόνια. Μέλι το έμαθα τα τελευταία χρόνια, να σου πω την αλήθεια. Και απλά περιμένουμε. Αυτό είναι λίγο δύσκολο να το κάνετε, η αλήθεια είναι. Αλλά με λίγη προσπάθεια όλα γίνονται. Χαμηλώνουμε. Θα πάρω τα σημειάκια από εδώ. Λοιπόν, βάζουμε λίγο βούτυρο πάνω από τα pancakes. Αυτό είναι το σιρόπι σπένδα μου, ή αλλιώς maple syrup. Ρίχνουμε όσο θέλουμε. Και τελειώνουμε με λίγα φρούτα του δάσους, τα οποία είναι κατεψυγμένα είτε φρέσκα τα πάρετε, θα τα βάλετε με λίγη ζάχαρη σε μια κατσαρόλα, θα βάλετε τα υγρά τους και θα φτιάξετε μια κομπόστα σπιτική. Αυτές είναι οι συνταγές. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας.